Παράπονα. Δεν νομίζεις ότι είναι το πιο συναρπαστικό και δημιουργικό μέρος της δουλειάς σου? Τι? Αστιεύομαι. Όταν οι άνθρωποι παραπονούνται, γίνονται αγενείς, δυσάρεστοι, εκδικητικοί. Ό,τι και να λες εσύ, έχεις άδικο. Και όποτε μιλάς, χειροτερεύεις τα πράγματα. Αυτό να λέγεται. Αναρωτήθηκες ποτέ γιατί? Γιατί έχω θυμώσει. Και είναι απογοητευμένοι και φοβούνται. Τι? Αυτή τι φοβάται? Αν κάποιος φοβάται, είμαι εγώ. Φοβάται εσένα. Νομίζει ότι θα της φερθείς έτσι. Την τελευταία φορά μου δώσατε την γραπτή εγγύησή σας ότι το ελάττωμα είχε διορθωθεί. Για συγγνώμη. Εγγυηθήκαμε ότι φτιάξαμε την κάμερα όταν έσπασε και αυτό κάναμε. Αν δεν σ' αρέσει, δικό σου πρόβλημα. Τι άλλο περίμενες να κάνουμε? Μα εγώ μόλις την είχα πάρει. Ήταν η πρώτη φορά που την άγγιξα. Και τι χάλασες? Εδώ οι άνθρωποι μας πιάνουν τέτοια ευαίσθητα μηχανήματα κάθε μέρα. Δεν τα σπάνε. Σπάνε? Μη μου πεις πως χάλασε μόνη της. Όχι, δεν... Λες ψέματα. Αφού χάλασε μόλις την έπιασες. Και μας ζητάς τώρα και τα ρέστα από πάνω. Κάτι τέτοιο τα ξέρουμε. Αυτό δεν θα το έκανα. Εσύ το ξέρεις. Αυτή όμως δεν το ξέρει. Τι θα έκανες? Πρόσεξε. Είναι τώρα 6 μήνες που την έχω πάρει και τουλάχιστον τους μισούς τους πέρασε στις επισκευές σας, όπου φαίνεται ότι μάζευε σκόνη, γιατί την ξαναπήρα στην ίδια ακριβώς κατάσταση. Ωραία. Ας μην χάνουμε άλλο χρόνο πια. Βάλτε πρώτα τα στοιχεία σας σε αυτό το έντυπο παραπάνω. Α, όχι, ευχαριστώ. Μα πρέπει να το συμπληρώσετε. Ξέχνα το, τα βρωμοέντυπά σας δεν τα ξανασυμπληρώνω. Καλά δεν με άκουσες. Λέω ότι το πρόβλημα παραμένει το ίδιο. Το έντυπο τι το ήθελες? Αφού θα το συμπληρώσει αργά ή γρήγορα. Έτσι κάνουμε τις επισκευές. Και εγώ ήθελα να της δείξω ότι παίρνω αυτά που λέει στα σοβαρά. Ναι, αλλά ήταν σαν να ήθελες να την αποστομώσεις. Εσύ μπορεί να χρειάζεσαι το έντυπο. Αυτή όμως θέλει να ξεσπάσει. Και αν δεν ξεσπάσει σε σένα, θα ξεσπάσει κάπου αλλού και χειρότερα.